Θα μου πειραγήσει πάνω από πριν 40. Θα σε θυμάμαι στα καλύτερά σου, Μάρα. Κάτσε το μιμηθώ λίγο, μαλάκα, κάτσε. Έτσι, μαλάκα, έκανε έτσι. Δεν τη βρεις, μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα, μια χαρά τη βρήκε το παιδί. Εδώ μπάσφαντο, δεν μαλάκα. Μπάστα, ξεκόλα. Ο άλλος μήτε μου κάνει. Έχουμε κόντρα εδώ. Τι κάνεις, έχεις πάρει τις δυο μερές της γερής από εδώ και από εκεί, μαλάκα. Ρε μαλάκα, άντε χαμού. Θα κοιμηθείς τώρα, ρε. Έχει κοιμηθεί 3 ώρες, 4-5-6. Καλά, έκανε. Έλα ρε μπάστα. Πού πήρα τον πόμο. Πόμο. Πού. Στον τόμο, Πόμο. που θα βεγγέρα. Κατάλαβα. Το λέω πριν. Λέω, μαλάκα, ωραίο αυτό λέω που πήρες. Το βλέπεις. Σιπουροπίνησα μαλάκα. Το βλέπεις. Αυτό το τέτοιο τι θήκε. Ναι. Λέω, μαλάκα, ωραίο πράγμα. Γερνάκι με βλέπει και κοιτάζει τη λάμπα. Λέει, μάχημους έτσι. Όχι για το λάθη. Κυνήγα τον μαλάκα.